Ρόμπα, στη γειτονιά σου έχεις γίνει ρόμπα, στην κομμενιά σου έχεις γίνει ρόμπα, γιατί στο κινητό σου βρήκε τσόντα και στις φίλες της τώρα σε λέει πως. Τρόμπα, στη γειτονιά σου έχεις γίνει ρόμπα, στην κομμενιά σου έχεις γίνει ρόμπα, και στο σχολείο έχεις γίνει ρόμπα, και γενικά έχεις γίνει ρόμπα. Ξεκούποτη, ξεκούποτη. Είσαι έτοιμος, είσαι έτοιμος, είσαι έτοιμος. Το Βασίλη το βλέπεις έτσι. Θα πρωταγωνιστείς σε λίγο, περίμενε να δεις. Βέβαια τι κάνεις? Καλά είμαι. Εσείς τι κάνετε? Θα δεις. Ναι, το. Πούντος. Με τα βίντεο κιόλας. Πούντος. Έφυγε. Το κόκκινο. Πού. Δεν φαίνεται ρε μαλάκα. Πάνω από απέναντι, τι να σε πω. Θα δεις. Έρχεται. Τι γράφει ρε. Μαλάκα τι κάνει ρε μαλάκα? Εντάξει. Και στο σχολείο έχεις γίνει ρόμπα, και γενικά έχεις γίνει ρόμπα, στη γειτονιά σου έχεις γίνει ρόμπα, στην κομμενιά σου έχεις γίνει ρόμπα, και στο σχολείο έχεις γίνει ρόμπα, και γενικά έχεις γίνει ρόμπα. Ξεκούποτη, ξεκούποτη.